Μιλούσα χθες στο RTV, μετά βγήκα στο RTFM με τον Νίκο τον Αβραμίδη. Ο Νίκος Αβραμίδης είναι ρεπόρτερ του Ολυμπιακού και άσε εκεί έκλεγε ο Αβραμίδης για το διαιτητή του παιχνιδιού του ΠΑΟΚ, ο Ζήλο. Καλά έκανε και έκλεγε, γιατί ο Ζήλος θα παίξει ΠΑΟΚ. Ναι, αλλά του λέω ρε φίλε, τόσα χρόνια λέω, εσείς είχατε την ΕΠΟ, Πλερουά, τώρα η ΕΠΟ, Πλερουά ο άλλος. Σε αυτή την πουτάνα τη ζωή γαμά όποιος Πλερουά. Και τώρα Πλερουά, ο Κοντός. Το κουτό θα παίξω. Και ο Κοντός θα βρει τα σκούρα με τον Τενέ και παίξει το 5-4-1 ο Τενές και δυσκολευτεί ο ΠΑΟΚ, πιστεύω θα βρει τη λύση. Ο ΠΑΟΚ θα κερδίσει το μάτς εύκολα ή δύσκολα. Και πιστεύω θα κερδίσει και πέναλτι ο ΠΑΟΚ. Και πιστεύω ότι θα βάλει και γκολ από την πίσω γραμμή ο ΠΑΟΚ. Δηλαδή ένα 2-0 με ένα πέναλτι. Και με ένα γκολ από την πίσω γραμμή μπορώ και αυτοί που το παίζουν σκορ, το 2-0 είναι το πιο προσιτό. Γιατί και ένα γκολ να φέρει ο Τενές με τη φράτζα εκεί σαν το Σωτήρι τον Τσεβελέκο στο Λούνα Πάρκ, δεν πρόκειται να ανοιχτεί να πάρει ρίσκα. Ο Τενές θα πάρει ρίσκο στο 75, άμα χάρει ένα 0, ανοιχτεί μήπως το κάνει ένα 1, μπαφά και ένα δεύτερο στην κόντρα, 2-0 σκορ.